Κανένας νέος θάνατος σχετιζόμενος με τον νέο κορονοϊό δεν σημειώθηκε στην Ελλάδα το τελευταίο 24ωρο μέχρι και το απόγευμα της Τρίτης, όπως ανακοίνωσε στην καθιερωμένη ενημέρωση του Υπουργείου Υγείας ο καθηγητής λοιμοξιολογίας Σωτήρης Τσιόδρας. Ο συνολικός αριθμός των νεκρών από COVID-19 στην χώρα παραμένει στους 146, ενώ 35 είναι οι διασωληνωμένοι στις μονάδες εντατικής θεραπείας των νοσοκομείων. Ακόμη, μέσα στο τελευταίο 24ωρο κατεγράφησαν 10 νέα κρούσματα, με αποτέλεσμα ο συνολικός αριθμός τους από την έναρξη της επιδημίας να φτάσει τα 2.642. Ο Νίκος Χαρδαλιάς από την πλευρά του έκανε έναν απολογισμό της πρώτης ημέρας χαλάρωσης των μέτρων. Σε γενικές γραμμές δήλωσε ικανοποιημένος, ωστόσο προειδοποίησε. Η εικόνα καφεμπάρ στις 11 το βράδυ σε διάφορες πόλεις και ειδικά στην περιφέρεια να παίζουν μουσική στη διαπασόν και να προμηθεύουν δίθεν take-away ποτά με τους πελάτες πολίτες στιβαγμένους όρθιους αναδεκάδες μέσα και έξω, χωρίς να τηρούν τις απαραίτητες αποστάσεις και τα μέτρα προφύλαξης και χωρίς να αισθάνονται ότι συμβαίνει το παραμικρό, αν και σε μικρή κλίμακα, προσβάλλει βάναυσα όλους μας. Προσβάλλει όλους εκείνους που καθολικά, με απίστευτη πειθαρχία, κινήθηκαν χθες και μετακινήθηκαν και σήμερα, τηρώντας τα μέτρα ατομικής προστασίας και υγιεινής. Take away σε ποτά από τα καφέ ή τα καφέ μπαρ δεν επιτρέπεται. Όπως επίσης δεν επιτρέπεται στα καταστήματα αυτά να παίζουν μουσική στη διαπασόν. Άτυπα πάρτι και συγχρονισμός έξω από καφέ μπαρ με το πρόσχημα της take away διάθεσης ποτών απλά απαγορεύονται. Το ζήτημα της εστίασης, όπου παρατηρήθηκε σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία η μεγαλύτερη απώλεια θέσεων εργασίας τον Μάρτιο, απασχόλησε τηλεδιάσκεψη του Πρωθυπουργού με τους συναρμόδιους υπουργούς. Θέλουμε να δώσουμε στις επιχειρήσεις τις δυνατότητες να μπορούν να επαναλειτουργήσουν σεβόμενοι απόλυτα τις υγειονομικές υποδείξεις των ειδικών, αλλά μην βάζοντάς τους και τόσο αυστηρούς περιορισμούς που στο τέλος θα καταστήσει ανέφικτη την ίδια την επιχειρηματική δραστηριότητα. Όπως έγινε γνωστό από τον Υφυπουργό Οικονομικών Θεόδωρο Σκυλακάκη, το κυβερνητικό επιτελείο σκέφτεται την μείωση του ΦΠΑ στο 13% αναφορικά με τον σερβιριζόμενο καφέ.